κάποιος λογική εξήγηση σε ό,τι γίνεται απόψε στο γήπεδο Χαριλάου και βρίσκονται ακριβώς εκεί που βλέπετε τώρα, εκεί που έχει δημιουργηθεί δηλαδή το άνοιγμα στα κάγκελα. Και υπάρχουν και προκλήσεις από την αντίθετη πλευρά. Η αστυνομία απαγορεύει την έξοδο των οπαδών του ΠΑΟΚ μέχρι ότου αποχωρήσουν όλοι οι οπαδοί του Άρη, Δημήτρη. Βεβαίως έτσι είναι. Έτσι είναι, γιατί φανταστείτε να συναντηθούν οι οπαδοί των δύο ομάδων στους γύρω δρόμους. Μετά από αυτά που είδαν τα μάτια μας, δεν φανταζόμαστε τίποτα, δεν θέλουμε να φανταστούμε τίποτα, Δημήτρη. Αρκετά κακό. Αρκετό ήταν το κακό που έγινε σήμερα στο ελληνικό ποδόσφαιρο και δεν ξέρω πώς θα επουλωθεί αυτό το κακό. Εν πάση περιπτώσει, εμείς περιμένουμε πάντα τους ρεπόρτερς μας να γυρίσουν αποδυτήρια και να μας μεταφέρουν ακριβώς αυτό που γράφει αυτή τη στιγμή ο κ. Βασιλάκης. Έτσι δεν είναι, Δημήτρη? Ακριβώς. Περιμένουμε να δούμε τι θα γράψει ο κ. Βασιλάκης στο φύλλο αγώνας. Και πού ρίχνει ίσως ευθύνες, Δημήτρη? Θα μπορέσουμε να βγάλουμε συμπεράσματα ακριβώς για αυτό το λόγο. Ναι, που ρίχνει ίσως ευθύνες, γιατί από εκεί πέρα μπορούμε να διαβάσουμε, αν θέλεις, ορισμένα πράγματα εν ώψη αθλητικού δικαστή. Ακριβώς. Όπως επίσης και το τι αναφέρεται από τους δύο παρατηρητές που βρέθηκαν σήμερα στο γήπεδο Χαριλάου. Ναι. Νομίζω όμως ότι ο Γιάννης Πάγκος έχει κάτι νεότερο. Γιάννη, σε ακούμε. Βεβαίως, αυτό που είπατε κι εσείς από τα δημοσιογραφικά θεωρία είναι το παιχνίδι διακόπτεται. Αυτή είναι η ορθική αμετάκλητη απόφαση του κυρίου Βασιλάκη. Οι παίκτες ήδη έχουν αποχωρήσει από το γήπεδο. Κάτι τέτοιο γίνεται και με τους οπαδούς. Καταφέραμε, τραβήξαμε από το καμαράκι των διαιτητών τον κύριο Μορφιάδη, μέλος της διοίκησης του Άρη, ο οποίος θα μας μεταφέρει εντάχει ένα χρονικό της όλης υπόθεσης, γιατί περί οδηπορικού πρόκειται το σημερινό παιχνίδι και όχι περί ποδοσφαιρικού αγώνα. Αλλά σε ποιο σημείο βρίσκομαστε τώρα, αν έχει ολοκληρωθεί η σύνταξη του φύλλου αγώνα πρώτα απ' όλα? Αυτή τη στιγμή δεν έχει ολοκληρωθεί η σύνταξη του φύλλου αγώνα. Πριν από λίγα λεπτά παρουσιάστηκε μπροστά στους δημοσιογράφους ο υποστράτηγος διευθυντής της αστυνομικής διεύθυνσης Θεσσαλονίκης, ο οποίος, σας μεταφέρω ακριβώς τη δήλωσή του, είπε ότι την απόφαση για την μη διεξαγωγή του αγώνα την πήρε ο διαιτητής, τον οποίο και παρακάλεσα ευθύς ως συντάξει του φύλλου αγώνος, το οποίο αυτή τη στιγμή συντάσσεται, να βγει και να κάνει δηλώσεις. Αυτά είναι τα οποία έγιναν προ λίγων μόλις λεπτών. Σε ό,τι αφορά τώρα τα επεισόδια, ας το πούμε έτσι, τα οποία έγιναν περίπου μια ώρα πριν από τη διεξαγωγή του αγώνα, όπως είδαν οι φίλαθλοι που ήταν στο γήπεδο, στις κερκίδες των φιλάθλων κατά βάση του ΠΑΟΚ δημιουργήθηκαν ορισμένα επεισόδια, πέσαν τα κυκλειδώματα, μπήκαν οι φίλαθλοι μέσα στον αγωνιστικό χώρο, με συνέπεια να δημιουργηθεί σαφέστατο πρόβλημα ασφάλειας της διεξαγωγής του αγώνα. Πείτε μου λίγο κάτι, τι ώρα άρχισαν οι συσκέψεις στα αποδυτήρια?